Παιδιά, σε ένα βίντεο σας είπα ότι είμαι ο καλύτερος σε όλα τα παιχνίδια. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που το λένε PKXD. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια. Τώρα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι εδώ. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου που είναι στο PKXD. Πάμε να παίξουμε. Ένα ωραίο backflip που κάνω. Τώρα πάμε σε ένα λαγό. Ευτυχώς δεν έπεσα. Τώρα πρέπει να πάμε σε... ποιο είναι αυτό? Ό,τι είναι. Θα κάνω άλλο ένα ωραίο backflip. Παναγία μου. Φλεξάρω τα backflip. Τέλος πάντων, τώρα είμαστε σε ένα μονόκερο. Και τώρα ένα παπαγάλο κίτρινο. Λίγο περίεργο, αλλά λέμε τώρα. Έπεσα. Δεν πειράζει. Backflip. Ωραία τα backflip μου. Τώρα θα πάμε λίγη βόλτα τριγύρω εδώ πέρα με το αμαξάκι μου. Μια βολτίτσα γύρω γύρω. Κοίτα τι ωραίο σπίτι, θα του κάνω ένα like. Από 18 like τώρα 19. Θα βγάλω ένα φώτο. Ποιος είναι αυτός δίπλα μου? Δεν πειράζει, θα είναι στο φώτο. Τέλεια. Πάει καλά αυτός. Εντάξει. Τέλος πάντων. Οκ. Ναι, δεν πάει καλά αυτός. Καθόλου καλά. Φεύγουμε από το PKXD, bye. Τέλος πάντων, μπήκα σε ένα άλλο σερβερ και τώρα είμαι μεγάλο ρομπότ. Κοιτάξτε με. Είμαι τόσο μεγάλος. Πηδάω τόσο ψηλά. Τώρα θα πάμε στον ήλιο με ένα αεροπλανάκι. Αυτό εδώ. Μακάρι να μην μικαώ εκεί πέρα. Δεν πήρα αντιλιακό. Έπρεπε να πάρω. Ούψι. Και έπρεπε να πάω το βράδυ. Αλλά τέλος πάντων, έτσι κι αλλιώς φτάσαμε. Είμαστε στον ήλιο. Wow, τι ωραία. Δεν κάηκα. Έπεσα. Αυτό ήταν λίγο χαζό. Ξεχάστε το. Τέλος πάντων, γεια σας παιδιά.